27 Εντεκάτου του 2024. Σήμερα με ταξιδεύει ο αέρας. Ταξιδεύω μέσα στη ζέστη του καβουκιού μου, το καταφύγιό μου, και νιώθω να κουνιέμαι με τις παρόχθιες λεύκες του ποταμού απέναντι. Πηγαίνω έρχομαι στο δικό τους ξεχαρβαλωμένο ρυθμό. Τις ακούω να σύονται και φοβάμαι πως κάποια στιγμή δεν θα αντέξουν. Θα σπάσουν όσες απέμειναν, όπως ο Κραυσίδωνας πριν 1 χρόνο περίπου. Τότε που λίγο μετά αποκάλυψαν το ρίζωμά τους τα μηχανήματα του Δήμου. Τα μηχανήματα που έκοβαν δέντρα και έσκαβαν τον ποταμό δίχως τέλους. Έναν μεγάλο, πελώριο λάκκο που σήμερα μοιάζει με έναν γραμμικό συλλογικό τάφο. Άραγε, αν γινόταν ποτέ μια ανασκαφή, τα ευρήματα θα διέφεραν πολύ από τα αρχαία. Νιώθω πως η διαφορά τους είναι μόνο χρόνος. Ξαναγυρίζω στις Λεύκες πριν την τελευταία τους έξοδο. Σήμερα λοιπόν χορεύουν ξέφρενα, δεν ψελίζουν την παρουσία τους. Είναι δυναμικές, θορυβώδεις. Ο αέρας ανάμεσά τους απογειώνεται και παράγει μια ενιαία σύνθεση σαν να στοιχιώθηκαν. Τώρα το σπίτι μου τυλίχθηκε με το σεντόνι του φαντάσματος και κινείται σε ένα τέλειωτο πέρα δόθε.